Αν θέλετε να μάθετε πώς να δημιουργήσετε το δικό σας μαγικό εφέ σαν αυτό που βλέπετε, είστε στο σωστό κανάλι. Πάμε να δούμε μαζί το βίντεο και θα σας δείξω. Τώρα θα δείτε το γνήσιο βίντεο και θα καταλάβετε. Παρατηρήστε ότι χρησιμοποιώ ένα τρίποδο το οποίο έχω ευθυγραμμίσει ακριβώς με τον πάγκο της κουζίνας. Παίζω το βίντεο και ψάχνω να βρω το κομμάτι που θα κρατήσω. Από εδώ μέχρι την ώρα που το τοποθετώ πάνω στο τρίποδο, αφήνω μερικά δευτερόλεπτα και θα κόψω εδώ. Όταν τελείωσα τη λήψη, απομάκρυνα προσεκτικά το μπουκάλι με το τρίποδο, γιατί ήθελα ένα καθαρό background σαν αυτό. Είναι πολύ σημαντικό να μην κουνηθεί καθόλου η κάμερα, διότι θα μας βοηθήσει έτσι ώστε να φτιάξουμε το εφέ ευκολότερα. Με καθαρό φόντο λοιπόν και χωρίς τρίποδο, πάω στο μπουτόνο Snapshot και βγάζω μία φωτογραφία. Πλέον δεν χρειάζομαι το περιττό κομμάτι βίντεο, οπότε το σβήνω. Στη συνέχεια σέρνω και τοποθετώ τη φωτογραφία που έβγαλα ακριβώς πάνω από το βίντεο. Μεγαλώνω τη διάρκεια της και έτσι έχω σε πρώτο πλάνο τη φωτογραφία. Η επόμενη μου κίνηση είναι να πάω στα εφέ. Ψάχνω και βρίσκω το Shape Mask. Το σέρνω και το τοποθετώ ακριβώς μέσα στη φωτογραφία. Κάνω ένα κλικ μέσα στην οθόνη προβολής και από τη δεξιά πάνω γωνία πιάνω τη μάσκα και την προσαρμόζω. Αν παρατηρήσετε, η μάσκα αυτή τη στιγμή κάνει μια καμπύλη. Δεν θα με εξυπηρετήσει όμως η καμπύλη, οπότε πιάνω την κίτρινη κουκκίδα και τη σέρνω αριστερά. Αν παρατηρήσατε, τώρα η καμπύλη έγινε τετράγωνο. Τώρα θα προσαρμόσω τη μάσκα κατά αυτόν τον τρόπο. Παρακολουθήστε και πράξτε το ίδιο. Στόχος μου είναι να αποκρύψω μόνο το τρίποδο, έτσι ώστε το βίντεο μου να είναι πιο ρεαλιστικό. Τώρα μπορώ να παίξω το βίντεο. Πραγματικά είμαι πολύ περίεργος να δω τι θα γίνει. Φανταστικό! Ήταν ακριβώς αυτό που ήθελα. Επίσης, πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι να κλειδώσετε τη φωτεινότητα της κάμερας με την οποία κάνετε τη λήψη. Δείτε τι εννοώ. Στην πρώτη λήψη που έκανα με τη μηχανή δεν κλείδωσα τη φωτεινότητα, οπότε η κάμερα έκανε zoom out μόνη της. Παρατηρήστε τώρα το φωτισμό. Είναι διαφορετικός όταν είμαι πίσω στη μηχανή και διαφορετικός όταν μετακινούμε για να τοποθετήσω το μπουκάλι πάνω στο τρίποδο. Αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα να μην πάρουμε σωστά το snapshot και θα έχουμε διαφορά στη φωτεινότητα, κάτι που φυσικά δεν επιθυμούμε. Εδώ βλέπετε το πλάνο με το αυτοκίνητο. Είναι πολύ σημαντικό να πάρετε σωστές αποστάσεις ανάμεσα στην κάμερα με το είδωλο, στο συγκεκριμένο όπως είναι το αυτοκίνητο. Δώστε τη σωστή κλίση εκεί που θα πατήσει το αντικείμενο, έτσι ώστε να μην έχετε απώλειες στο υψόμετρο. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, ασχοληθείτε λίγο, πειραματιστείτε και είμαι σίγουρος πως θα τα καταφέρετε. Μέχρι την επόμενη φορά, μέχρι να τα ξαναπούμε, γεια και χαρά σας!